Why debate? Το δίλημμα του σχολείου. Ο Δήμος του Y μεγαλώνει. Όλο και περισσότερες οικογένειες έρχονται να ζήσουν στη φανταστική περιοχή και έτσι υπάρχει ανάγκη για ένα καινούριο σχολείο. Ο Δήμος, μετά από έρευνα, επέλεξε μία από τις πλατείες της περιοχής, καθώς υπάρχει χώρος και είναι και κοντά στους κατοίκους. Σε αυτή την πλατεία βολτάρουν οι κάτοικοι, παίζουν τα παιδιά και υπάρχουν και γύρω καφέ. Στο άκουσμα του χτισήματος του σχολείου όμως, κάποιοι κάτοικοι διαμαρτυρήθηκαν, καθώς δεν θέλουν να χάσουν την πλατεία τους, αλλά διαμαρτυρήθηκαν και κάποιοι γονείς που θέλουν αυτό το σχολείο για τα παιδιά τους. Εσύ, ως δήμαρχος της πόλης του Y, τι κάνεις? Α. Κατασκευάζεις το σχολείο στην πλατεία, το οποίο εξυπηρετεί μαθητές και γονείς, αλλά χάνεται ένα σημαντικό κομμάτι πρασίνου και ψυχαγωγίας των κατοίκων. Β. Δεν κατασκευάζεις το σχολείο και διατηρείς την πλατεία, αλλά τα παιδιά πρέπει να μοιραστούν στα υπόλοιπα σχολεία της περιοχής και θα υπάρξουν και από εκεί διαμαρτυρίες λόγω έλλειψης χώρου. Γ. Κατασκευάζεις το σχολείο σε ένα κομμάτι γης που σου παραχωρεί ο διπλανός δήμος, αλλά είναι πιο μακριά από την περιοχή και θα χρειαστεί σχολικό ή αυτοκίνητο για τη μεταφορά των μαθητών. Εσύ τι επιλέγεις? Το Α, το Β ή το Γ? Συζήτησε αυτό το δίλημμα με έναν φίλο σου, με την αδερφή σου, με τον θείο σου, με τον νονό σου, με όποιον θες τέλος πάντων και ξεκίνα έτσι μία άκρως ενδιαφέρουσα συζήτηση με συμφωνίες αλλά και διαφωνίες. Προσοχή! Τα διλήμματα του Y δεν έχουν μόνο μία λύση και βάζουν φωτιά στις συζητήσεις.